Τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Καλημέρα Είστε Γιώργο, καλά? καλημέρα. Πώς πάμε? Δόξα τω Θεώ, Καιρό είμαστε έχουμε πολύ να κάνουμε. Μόλις καλά. έρχονται αποκριές, Ναι, μόλις έρχονται όλα τα υπόλοιπα, εδώ είμαστε εμείς μια χαρά. η αλήθεια είναι ότι ναι, όντως ευχαριστώ πάρα πολύ που με θυμάσαι όντως αυτή την εποχή που είναι Πρέπει. μια πολύ καλή και δυνατή εποχή για Οι μένα. φίλοι έτσι είναι, γι' αυτό είναι. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Καλή χρονιά να ευχηθώ γιατί είμαστε πολύ κοντά Έτσι, καλή χρονιά. που ξεκίνησε ο νέος χρόνος. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο υγεία, αγάπη, ηρεμία και να πάει καλά ο χρόνος αυτός γιατί εντάξει όλοι έχουμε περάσει δύσκολα όλες τις προηγούμενες χρονιές. Ας ελπίσουμε λίγο κάτι να μας φέξει καλύτερα και να ξημερώσει έτσι ένα πολύ πιο όμορφο, πιο όμορφος ο νέος χρόνος. Έτσι. Έχουμε καιρό να τα πούμε, όμως ήρθε η εποχή, είναι οι αποκριές, οι παραδοσιακές στολές, τις βλέπει ο κόσμος από πίσω, έτσι. Ναι. Το ωραίο κατάστημα που έχει τα πάντα, τώρα που δείχνω είναι αποκριάτικα, έτσι. Δεν ξέρω, τι θα κάνεις τώρα. Λοιπόν, καταρχήν δεν είναι μόνο αποκριάτικα, είναι τα πάντα. Ναι. Δηλαδή, να πούμε ότι είναι αποκριάτικα όλο το χρόνο, παραδοσιακές ενδυμασίες όλο το χρόνο, ράβουμε εμείς οι ίδιοι και τις κατασκευάζουμε, δεν τις αγοράζουμε, δεν τις εμπορευόμαστε, τις κατασκευάζουμε εμείς οι ίδιοι και χριστουγεννιάτικες στολές που περάσαμε τώρα για τα σχολεία, για γκρουπάκια, για εκδηλώσεις. Δηλαδή, ό,τι έχει σχέση με στολή ή παραδοσιακή ενδυμασία, κατασκευάζουμε και ράβουμε τα πάντα. Και λέω κατασκευάζουμε γιατί δεν αρκεί μόνο να ράβεις για να μπορέσεις να κάνεις μία στολή. Πρέπει να ξέρεις και να κατασκευάζεις. Πρέπει να μπορείς να βγάλεις το πατρόν, να το φανταστείς, να το εκτυπώσεις πάνω σε ένα χαρτί, να το ζωγραφίσεις, να το κόψεις, να δεις πώς θα βγει, πώς θα εκτελεστεί. Πολλές φορές μπορεί να μην χρειάζεται να ράψεις, αλλά να κολλήσεις, να βάλεις κόλλες, σιλικός. Δεν φαντάζεσαι, Γιώργο, πόσα υλικά μπορεί να χρειάζονται να έχεις συγκεντρωμένα για να τελειώσεις μία στολή αποκριάτικη ή θεάτρου ή να ράψεις μία παραδοσιακή ενδυμασία. Είναι πραγματικά απίστευτο. Επειδή ξέρω πώς δουλεύετε και τα περισσότερα είναι στο χέρι και τα λοιπά. Πώς είσαι τώρα από προσωπικό και τα λοιπά. Λοιπόν, το κατάστημα για τις απόκριες σίγουρα πρέπει να αποσχολήσω γύρω στα 10 άτομα προσωπικό. Είναι ανοιχτό από τις 9 η ώρα το πρωί μέχρι ό,τι ώρα κάθονται τα μαγαζιά, τα κλαμπ, οι καφετέρες, μπορεί και 2 τα μεσάνυχτα και 3. Εγώ είμαι εκεί μέσα 24. Είμαι από το πρωί μέχρι το βράδυ που θα κλείσει. Δεν μπορώ να φύγω, δεν μπορεί να με αντικαταστήσει κανείς, γιατί είναι πάρα πολλά τα είδη. Είναι τα αξεσουάρ, είναι πάνω στις στολές, το γιακαδάκι, το καπελάκι, η ζωνούλα, που πρέπει το κάθε ένα από αυτά πρέπει να είναι στην κατάλληλη στολή. Τα βλέπουμε και από πίσω, Σοφία μου, και βλέπω όλα αυτά είναι στο χέρι, έτσι. Όλα αυτά είναι στο χέρι, ναι. Αυτά έχουν ραφτεί από μένα προσωπικά. Έχω βέβαια και μοδίστρες οι οποίες και αυτές εννοείται ότι ράβουν. Αν είναι δυνατόν, δεν υπάρχει περίπτωση να μπορώ όλα αυτά να τα προλάβω μόνη μου. Αν μου επιτρέπεις έτσι λίγο, Γιώργο, να πω λίγα πραγματάκια για να ξέρει ο κόσμος. Δείξε με το χέρι, έτσι. Λοιπόν, να πω το μη σηκώνεσαι, απλά έτσι. Ωραία. Για να σηκωθείς, θα μου γυρίσει τελείως την πλάτη. Γύρνα λίγο όμως τώρα και δείξε. Ωραία, να πω το εξής, ότι μπορούμε να ράψουμε για όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό, στέλνουμε και εξωτερικό, δηλαδή να πει ο σύλλογος ή ξέρω εγώ και μεμονωμένα όποιος θέλει να ράψει, να μας στείλει μια φωτογραφία ή να μας περιγράψει στο περίπου τι του αρέσει να του ράψουμε. Δεν έχουμε δηλαδή ένα συγκεκριμένο μοτίβο, λέμε παράγουμε αυτά και τέλος. Μπορούμε να ράψουμε ό,τι θέλουν. Να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε ό,τι θέλουν από τρέσεις, από υφάσματα, να επιλέξουν χρώματα, τα μεγέθη, τους συνδυασμούς, δηλαδή άλλο γυλαίκο, άλλο ποδίτσα, άλλο ή φούστα ή από πάνω φόρεμα, στόφα, όπως το λέμε και με την παραδοσιακή ορολογία. Στους σολιάδες επίσης το ίδιο, δηλαδή
δεν υπάρχει ένα μοτίβο. Το βασικό είναι αυτό. Οπότε κάνουμε και εκτελούμε ό,τι γούστο θέλει ο κάθε ένας. Μπορούμε να αναλάβουμε συλλόγους. Εδώ δεν έχω ποντιακές ενδυμασίες. Έχεις όμως. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Δεν τις έχω φέρει, αλλά ράβουμε και ποντιακές ενδυμασίες, έτσι, και για άντρες και για γυναίκες. Εντάξει, για αυτό λες συλλόγους. Ναι, για συλλόγους. Επίσης, ράβουμε από 0 μέγεθος για μωράκια. Εδώ τώρα έχουμε μια μικρούλα η οποία είναι 4 χρονών. Αυτή εδώ πέρα. Να. Και μπορούμε να φτιάξουμε και υπερμεγέθη. Μίνι. Είναι η μικρούλα μας. Πού είναι αυτό που να μετρήσει τσολιά, Ναι. Θέλει ύφασμα πολύ. Λοιπόν. Και υπερμεγέθη. Αυτό. Ναι. Οπότε, άνετα μπορούμε να καλύψουμε. Έρξε λίγο πιο εδώ με την καρέκλα γιατί μου πήγες. Για πες μου, πού πάω, εδώ καλά είναι. Λοιπόν, άρα, σύλλογοι. Μικρά παιδιά. Τώρα για τις παρελάσεις, έτσι. Είναι για τις παρελάσεις, για τα πάντα. Ναι. Τσολιατάκια, βοσκοπούλες. Και για την 25η Μαρτίου. Καλά τα λέω, καλά τα λέω. Έτσι. Και καλά είναι να πω λίγο έτσι γενικά στον κόσμο ότι ειδικά με τις παραδοσιακές ενδυμασίες, επειδή θέλουν πάρα πολύ χρόνο για να κατασκευαστούν, να ραφτούν, είναι καλά λίγο να ασχολούνται λίγο νωρίς. Γιατί εμείς οι Έλληνες, και βάζω και εμένα μέσα, έτσι, δεν βγάζω τον εαυτό μου απ' έξω, γιατί και εγώ είμαι το ίδιο Ελληνίδα. Κλασική, που τρέχουμε τελευταία στιγμή. Λέμε θα βρούμε, θα κάνουμε, θα ράνουμε. Οπότε φτάνουμε τελευταία ώρα και ψαχνόμαστε. Έχει τύχει στην 28η Οκτωβρίου να ράβω 3 ώρες τα μεσάνυχτα για να παραδώσω στολή σε οικογένεια, γιατί ήρθαν τελευταία στιγμή. Οπότε είναι καλό λίγο οι γονείς να το μελετάνε λίγο πιο μπροστά αυτό. Γιατί ας πούμε, παράδειγμα, μπορεί να μην έχουμε το νούμερο, έχουν τελειώσει, να τελειώσαν τα νούμερα και να μην μπορεί να βρει. Οπότε καλά είναι λίγο νωρίς έτσι λίγο αυτό όσο μπορούμε να τα αλλάξουμε αυτή την συνήθεια που έχουμε όλοι μας, γιατί είναι πολύ επίπονο μετά. Δηλαδή έχει τύχει να μου λέει ζευγάρι, πάρε μας όσα λεφτά θες αρκεί να μας κάνεις μια στολή τσολιά στις 12 η ώρα τη νύχτα, που ήδη έχω τελειώσει την τελευταία ας πούμε ενδυμασία που παρέδωσα 12 η ώρα και να μου λένε ράψε μας τώρα. Λέω παιδιά είναι νύχτα, είναι μεσάνυχτα. Λέει πάμε μας όσα λεφτά θες. Λέω δεν είναι θέμα χρημάτων, δεν μπορώ άλλο να ράψω. Πού να το βγαίνει, δεν υπήρχε περίπτωση να ράψουνε. Φυσικά κάθισα, έραψα, γιατί ήξερα ότι την άλλη μέρα το παιδί τους είχε παρέλθει και το έκανα εγώ και ήρθαν δηλαδή να μου κάνουν παρέα για να μην με πάει. Δεν είχες κάποιο περίσσιο δηλαδή να το δώσεις. Δεν υπήρχε τίποτα, είχαν τελειώσει τα πάντα. Ας πούμε αυτό το λέω λίγο και το τονίζω, γιατί είναι καλά λίγο έτσι να το έχουμε στο νου μας. Ναι, αυτό ας πούμε έτσι, είναι πολύ σημαντικό. Να το έχουν όλοι έτσι. Τώρα με τις αποκρύες τι γίνεται. Ένας χαμός. Τώρα έχουμε εδώ και το καρναβάλι στη Θεσσαλονίκη. Πέρυσι ήταν λίγο δοκιμαστικό, ήταν πρώτη φορά. Ράψαμε όμως κάποια γκρουπάκια. Είχαμε κάνει τα πιτόγυρα. Φαντάζομαι ότι όλη η Θεσσαλονίκη τα ίδια τα πιτόγυρά μας. Μια μάχη εκεί με τα αφρολέξ, ξέρω εγώ πώς θα τα κάνουμε. Όταν μου τα ζήτησαν, λέω εντάξει, λέω τώρα. Αλλά βγήκαν ωραία πετυχημένα. Κάναμε τα φρούτα. Στέλνεις όλη την Ελλάδα, έτσι. Στέλνω παντού, ναι. Στέλνω παντού. Ωραία, και τώρα φέτος εδώ Θεσσαλονίκη βλέπω τον κόσμο πιο ορεξάτο να συμμετέχουν στην παρέλαση. Οπότε το μόνο που έχω να πω είναι να περάσουμε καλά και νωρίς όλοι να αποφασίσουν τι θέλουν να ντυθούν, έτσι. Ναι. Αυτό. Δηλαδή άμα θέλει κάποιος, εσύ μόνο κατασκευάζεις, νοικιάζεις κιόλας. Και νοικιάζουμε, ναι. Το ρωτάω γιατί έρχονται μηνύματα γι' αυτό. Και νοικιάζουμε και πολλούνται στολές. Και χοντρική και λιανική. Ναι, είναι ανάλογα, δηλαδή. Είναι ανάλογα, ας πούμε, τι θα μου ζητήσουν. Το παραδοσιακό αποκριάτικο ραφτάδικο. Πω, τι σου είπα τώρα, Ναι, είναι τα πάντα. Έχουμε τα πάντα που λέμε, τα πάντα όλα. Ωραία. Και αυτό διαφημίζουμε. Άρα, το τηλέφωνο σου είναι εδώ και είναι το προσωπικό σου έβαλα. Ναι, όποιος θέλει μπορεί να σου πάρει τηλέφωνο και να το συζητήσετε. Και αυτό που λέμε, όχι τελευταία στιγμή. Ναι, αυτό είναι πολύ βασικό. Παιδιά, πρέπει λίγο έτσι να το αλλάξουμε λίγο όλοι μας. Να κοιμηθούμε λίγο. Ούτως ή άλλως δεν θα κοιμηθούμε. Ούτως ή άλλως. Ξέρω τι κάνεις. Δηλαδή, εγώ τώρα αυτές τις μέρες θα σε χάσω, θα σε δω του χρόνου πάλι. Ναι, τώρα ξανά του χρόνου. Ναι. Πας Κοζάνη,
Πάω Κοζάνη στο κατάστημα, τώρα θα φύγω δηλαδή σε 2 μέρες. Έχεις και Θεσσαλονίκη και Κοζάνη, έτσι. Έχω και εδώ στη Θεσσαλονίκη, ναι, που είναι η έδρα μου, γιατί εδώ Θεσσαλονίκη μένω. Οπότε μπορώ να εξυπηρετώ τους Θεσσαλονικείς από τον Δείχνω το Εύωσμο. κατάστημα, οπότε μπορούν να σε πάρουν τηλέφωνο και να τους πεις που είναι το κατάστημα για να πάνε. Ναι, και αυτό, και που είναι στη Θεσσαλονίκη δεν έχω κατάστημα, είναι η βιοτεχνία που ράβουμε τις στολές στη Θεσσαλονίκη. Μπορούμε να παραδώσουμε τις στολές από τον Εύωσμο. Στην Κοζάνη είναι το κατάστημα που από εκεί εξυπηρετούμε τις περιοχές εκεί. Αλλά Θεσσαλονίκη από τον Εύωσμο. Οτιδήποτε δηλαδή χρειαστούν και οτιδήποτε ράψουμε, ναι. Μπορούμε να εξυπηρετήσουμε από τον Εύωσμο. Ωραία, έγινε. Λοιπόν, εύχομαι να είναι όλα καλά. Είναι μικρό αυτό. Είναι ένας πολύ ωραίο σποτάκι που κάναμε τώρα αυτή τη στιγμή. Βοηθάς εσύ σε αυτό να, ναι, με ρωτάς, να απαντάω. Είναι πολύ καλό. Το τηλέφωνο είναι εκεί. Αυτό που με ενδιαφέρει, έχεις κάνει, είναι θεϊκά τα πράγματα, τα ξέρω. Τα ζω χρόνια τώρα. Η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές όταν ράβω αγανακτώ, γιατί κουράζομαι. Είναι πολύ κουραστικό. Ξέρεις, έχω δει στολή, την οποία, γιατί ξέρω αυτά και ακόμα και τα κινέζικα, με αυτοκόλλητα που είναι και με το που την είδα τη φορούσε το κοριτσάκι. Λέω από τη Ρωμαίο, τι πήρες? Κοιτάει η μαμά, μου λέει, πού το ξέρεις τη Ρωμαίο? Έλατε, λέω, δεν ξέρω. Μα είδα το κέντημα, είδα πόσο καλό είναι. Δεν είναι το αρπακόλα, ξέρεις, υπάρχουν και τα προσέχω πάρα πολύ. Έχω τρέλα σε αυτό. Δηλαδή, όταν θέλω να κάνω κάτι, θέλω να το κάνω σωστά. Και θέλω να βάλω σωστά υλικά. Να βάλω δηλαδή τις τρέσες, να μην πω τις καρναβαλιστικές. Δηλαδή, θα κάνω έναν απλό τσολιά και για μένα ο απλός ο τσολιάς είναι να βάλω όμως μια αληθινή πραγματική τρέσα, όχι την καρναβαλιστική όπως κυκλοφορεί στο εμπόριο. Ναι. Δηλαδή, το κάθε τσολιαδάκι μου να ξεχωρίζει. Αυτά που βλέπω. Ναι. Παράδειγμα, εδώ το μπλε και τα λοιπά δίπλα, τσολιαδάκια. Ναι. Αυτή τώρα είναι υποτίθεται μια απλή παραδοσιακό τσολιαδάκι. Ναι. Και όμως οι τρέσεις του είναι δανδελίτσες, είναι περιποιημένα. Δεν θέλω να βάλω τις ψεύτικες τις τρέσεις αυτές που βάζουμε στα καρναβαλίστικα. Και το διπλανό, αυτό που είναι στη σημαία. Αυτό εδώ πέρα, ναι, κεντάμε κιόλας. Αυτά εδώ τα λουλουδάκια είναι από είναι από ηλεκτρονική μηχανή, η οποία βάζω το πρόγραμμα, επιλέγω σχέδια ή ακόμη και ο πελάτης, και καλά που με ρώτησες, και ο πελάτης, ας πούμε, μπορεί να μου ζητήσει ένα σχέδιο συγκεκριμένο. Άλλος μπορεί να θέλει ένα αετό, άλλος θέλει, ξέρω εγώ, κάποιο. Μπορείς να πάρεις ό,τι θες σε φωτογραφία και το κάνεις. Είναι ηλεκτρονική μηχανή, το ζητάμε, μας το κάνουν σε πρόγραμμα, το περνάμε στην μηχανή και το κεντάει. Αυτό δηλαδή. Μπράβο, είναι και έτοιμα. Κάνουμε και χειροποίητα. Έχω και κυρίες οι οποίες θα κάτσουν, θα μπορούν να κεντήσουν. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει μια χειροποίητη, ας πούμε, ποδιά ή ένα χειροποίητο γυλαίκο κεντυμένο στο χέρι, μπορεί να γίνει κεντυμένο στο χέρι. Ό,τι θέλει ο καθένας. Δεν υπάρχει όριο. Λοιπόν, και επίσης και ο συνδυασμός γυλαίκου με ποδιάς μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Εγώ τώρα εδώ έχω φέρει ένα ανεπαίσθητο, δηλαδή τα δείγματα είναι. Είναι πάρα πολλά, το ξέρω. Πολύ έχει λίγα μπροστά σε αυτά που. Μου έφερες ένα σωρό, αλλά δεν μπορώ να τα δείξουμε όλα. Ναι. Και εκεί πίσω από την πόρτα έχει μπόλιγα. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω. Καλή δύναμη έχουμε στη δουλειά σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πέρα από αυτό, εδώ είμαστε πάντα. Αν θελήσεις κάποια στιγμή πριν τις παρελάσεις και είσαι Θεσσαλονίκη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Να είσαι, το ξέρω γι' αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, κάθε χρόνο βρισκόμαστε τουλάχιστον μια φορά. Έστω αυτό. Καλή δύναμη, καλές δουλειές και πολύ. πάντα επιτυχίες. Σε ευχαριστώ πολύ και πάλι εύχομαι στον κόσμο καλή αποκριά, σε όλους αγάπη, ειρήνη και ευτυχία. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Και κυρίως υγεία. Να προσέχεις την υγεία σου. Ευχαριστώ.